Δημοτικό versus Γυμνάσιο. Πάμε! Έλα το δημοτικό να σκάει μύτη μέσα. Πατάμε τώρα κάτω το γυμνάσιο που χέσα. Έχουμε τα νούμερα, νικάμε σ' αριθμούς. Εμείς 6, εσείς 3, το χάσατε μ' ακούς. Αυτό το battle μάγκα μου δεν έχει ουσία. Το στόμα σου να ανοίξεις θα πάρεις απουσία. Ή λίγο αν αρχίσεις τον καθηγητή θα κλαις. Γιατί πήγες να μιλήσεις και τρως αποβολές. Εδώ είμαι χαλαρός, δεν έγινε και κάτι. Διαβάζω για το σπίτι μου σε κάνα τεταρτάκι. Και έχω όλη τη μέρα μου τελείως κενή. Όσο κλαίγεσαι στο σπίτι σου για την αποβολή. Τι λέει ρε ο μικρός, κοντός είναι και φέτο. Βγάζεις ακόμα δόντια, δεν έχεις τρίγκες βλέπω. Θα φάω απουσία γιατί το θέλω εγώ. Δεν πήγα πρώτη ώρα γιατί πάω να κοιμηθώ. Μαθήματα πιο δύσκολα γιατί έχουμε οριμάσει. Το δικό σας αριστείο για μας είναι η βάση. Σκάω μες στην τάξη και είμαι λακαμπός. Πετσάτα από το πλαίσιο γίνεται πανικός. Μεγαλώνουμε απλά, δεν είμαστε μωρά. Να μας παίρνει χέρι-χέρι από το σχολείο η μαμά. Έτσι πάνε αυτά και στο battle μας νικώ. Εσύ πήγαινε να πεις το γάλα σου σε πιπερό. Άλλες εποχές, τα μαθήματα πολλά. Χημεία, βιολογία, ποιος θα θέλει όλα αυτά. Εδώ έχει μαθήματα που είναι πιο ωραία. Εσύ κλείνει ό,τι ρήμα, γνωρίζεις τα αρχαία. 100 καθηγητές και μαθήματα ωραία. Εδώ μόνο ένα θες και στα κάνει πιο ωραία. Οι σχέσεις πιο σωστές με το δάσκαλο γιατί έχει μόνο ένα τμήμα που αγαπά και προσωπεί. Δεν έχει μόνο τσάντες, έχει όλα τα σχολικά. Στο πλαίσιο GR παίρνεις αυτά κι άλλα πολλά. Μας βλέπεις στην αυλή, χεϊτάρεις και λοιπά. Γιατί σου θυμίζω κάποτε που πέρναγες καλά. Κοροϊδεύεις και μας λες ότι είμαστε μωρά. Τώρα κάτσε εκεί και διάβαζε, τα λέμε μετά. Να ξέρεις σε κάποια χρόνια στη θέση μου θα έρθεις. Καλά χαίρεσαι τώρα, μα δεν το αποφεύγεις. Θα τρως τις ωριές, θα διαβάζεις πιο πολύ. Και θα ντρέπεσαι για αυτά που έκανες μικρό παιδί. Πρέπει να ηρεμήσεις, δεν ξέρεις με ποιον τα βάζεις. Με το ζόρι πέρσι έμαθες βιβλία να διαβάζεις. Πρώτες τάξεις σας γελάω, δες με αυτούς που σου φέρα. Παίρνετε αλφαβήτα για δεν ξέρετε τα νούμερα. Για τα πράγματα το πλαίσιο θα σε παραδεχτώ. Τα παρήγγειλα εχθές και σήμερα είναι εδώ. Απλώς το battle πλέον για μένα είναι εύκολο. Ελάτε του να κάνουμε, για πάμε get your game on. Εμένα με ξεχάσατε. Καλά ρε δεν τρέπεστε, μιλάτε σοβαρά. Σαν να βλέπω για πιπίλες να μαλώνουνε μωρά. Τα μαθήματα γελία, η δυσκολία χαμηλά. Εδώ πάμε πανελλήνιες να βρούμε και δουλειά. Εγώ πέρασα απ' όλα, τώρα είμαι στην κορυφή. Αν σας βλέπω τα μάτια μου θα νιώθετε ντροπή. Δεν ξέρω τι να πω κι αν πρέπει να ασχοληθώ. Πώς είναι δυνατόν με εσάς να συγκριθώ. Εκεί δύσκολα να μείνεις το Σεπτέμβρη μια τάξη. Εδώ έχει πόσα άτομα που δεν έχουν περάσει. Ποιος είναι η κορυφή ρε, είσαι σοβαρή. Είσαι ακόμα στο σχολείο και ξυπνάτε το πρωί. Εγώ στην τελική είμαι ο λόγος που διαβάζεις. Μήπως γράψεις πανελλήνιες και μπεις σε μια σχολή. Στις 2 το μεσημέρι ξυπνάω χαλαρός. Στην εξεταστική θα πάω μόνο με τα σως. Τραπεδούπα στο ένα χέρι, λαπτοπάκι ανοιχτό. Ηχεία και ακουστικά είναι από το πλαίσιο. Δεν κάνετε πολλά και πάντα θα χρειάζεστε την άδεια του μπαμπά. Διαβάζετε όλη μέρα, δεν είστε χαλαροί. Θα εύχεστε να κάνατε φοιτητική ζωή. Ποιος νίκησε?